κάνε βασιλιέ. Την υψηλότητά σου 1000 καλώς την ίδρυκα. Να έρθεις σε μηνυσά σου, Πανάρετε, να φουγκραστείς το πώς το ριζικό μου 1000 χαρές καθημερινό δίδει το γερατιό μου. Συμφρόνιμους στο ριζικό και όλους τους συμπροπωμένους. Πάντα χαιράμενους κρατή και καλοκαρδισμένους. Τους πολέμους και μαλλιές, με τον Περσό Βακάμι και πέρα με τον βασιλιό της Ανατολής Αντάμι. Πόσοι από τη μια μερά κι άλλοι με σκοτωθήκα. Και πόσοι τόποι ερμάξασοι, πόσες εχαραστήκα χώρες εμένα και κοινό. Κι αν είσαι καλύτερά σου να το κατέχει δεν μπορεί. Και εσύ σου πάντα πρώτος στα φουσάνα μου. Και εσύ σου από τη χώρα τούτη να φύγω τσέκαμες δίχως τιμή μια ώρα. Κατέχω το. Θυμούμαι το. Και χαίρομαι περίσα. Γιατί πως έχεις μπόρεσει τσέκαμα την γνωρίσα και τρέμουν και φοβούνται σε. Και δεν αποκοτούσε έξω από τις επαρχίες τώρα σαν πρώτα σπλιό να βγουν στην αρχή να μας πειράξουσι. Μάλιστα εκείνα ενημένου πόλεμα από λόγου μας. Τούτα λοιπόν τα βάσανα και εχθρότητες να πάψουν γρήγορα ελπίζω μέσα μας. Γιατί και οι δυο συμβαστικοί ξέρετε, έμεινε η σάση μου τους ζούς από τσιδιότονοι να δώσω το παιδί μου γυναίκα του και τέρι του, καθώς οι νόμοι ορίζουν. Κι έτσι φίλο και ειδικό καλό να με γνωρίζουν. Κι έτσι οι προξενητάδες τους σε τούτη μας τη χώρα στέκουν για την απόκριση την δική μου τώρα. Αλλιώς να κάμω δεν μπορώ παρά να την εδώσω. Τους ζούς τον εναλλαφωθώ τα γέρα μου καμπόσο. Αχ, έτσι το πασίμερο και αυτά άρχισε να κλαίγει. Και από το πλάγι μου ποτέ δεν θέλει να βγει, λέγει, για να είναι σαν παιδί καλό πάντα στην δούλεψή μου, ώστε να στέκει ζωντανό στον κόσμο το κορμί μου. Κάνει σαν είναι τα παιδιά να κάνουν κάτι. Περί το πιάσει γιατί δεν έχει γνωρισμένα μάνα και την αγάπη της. Μόνο σε σένα με έχει. Ήταν έτσι βαρετό μακρά από σένα με έχει. Ναι, σε. Μανάχια απομονή κι αυτή ως εγώ τι γίνει. Γιατί με τέτοιους βασιλιούς καλά είναι παντρεμένοι. Δεν βλέπω πια. Μηδέν κι αμιά να σφίγγει το παιδί σου, να αφήσει να το κάνουν πέριτος οι εχθροί σου. Μικρότεροι είναι παρά σένα. Φοβούνται. Τρέμους είσαι για εκείνο αφέντη. Για δικό ξεβεργήρα τους είσαι. Σόνι! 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 Δεν σε έκαξε για να έχω την πουλή σου. Θέλω μονάχα στούτο τη δούλεψή σου. Τη θυγατέρα μου άγομαι να βρεις, να της μιλήσεις κι όσο μπορέσεις γύρεψε να την συμβουλήσεις. Να σεβαστεί, να παντρευτεί όποιον από αυτούς θελήσει και στα νοικότσι να γεννεί πράμα να μην αφήσει. Όπλισα καλορίζικη και πλήσα χαριτωμένη τύχη τον ανθρώπο απού στον κόσμο του το αλλότες ίσα. Τότε σοντένει γης με δίχως σκόπο, με δίχως τα σπληγή να γνώθει ακόμη τα πορικά τσιεγένας κάθε τόπο. Και τόσοι βασιλιάδες, τόσοι νόμοι, τόσα αρματά δεν ήσανε σημάτος. Τόσα δικοί πολέμοι, τόσοι τρόμοι. Μα πίσα που τον άδειε βγήκε κάτω τούτη περηφανιά η ασβολωμένη βρήσε στα μάτια εμείναν των κλαϊμάτων. Γιατί με τσι τιμής περιδημένη το όνομα πορπατεί και βασανίζει. Δουλειά από θανάτικο την οικουμένη. Θάλασσα περνά, τη γη χωρίζει, τς ανθρώπους διαφορές και μάχες φέρνει κι όλο τον κόσμο μάδια να μυγίζει.
Τη λευτεριά σκλαβώνει κι όλες παίρνει τσάναπαψες του πόθου κι όπου βάλει τα πόδια της ζήλιες και πάθης παίρνει. Ζεύξοφθαλμού σου γύρισε σε εκείνη, δες τη λυπήτερα παρακαλώ σε. Και εκείνο να που τέρι της γίνει, χάρη να μην τζιβλάψουσι τσι δώσε.